Για να δούμε και παρακάτω, γίνεται ακόμη πιο χοντρά. Παραπάνω, ναι, πιο χοντρά. Τι λέει τώρα, άλλο φοβερό. Δηλαδή από το κείμενο 5 φράσεις να πιάσεις και να τις βάλεις μέσα στην καρδιά σου, τις βλέπεις όλο το καλοκαίρι. Καλοκαίρι, ενδιαφέρον έχει αυτό. Δεν είναι μια στιγμή, είναι μια πορεία ζωής αυτές οι κουβέντες. Δεν τι λέει παρακάτω. Γίνεται αληθινά αγαπητός. Ποιος? Αυτός που δεν μεριμνά καθόλου για τον εαυτό του, αλλά θυσιάζεται υπέρ των άλλων. Δέστε το παράδειγμα στη ζωή σας. Σας έδειχναν τέτοιοι άνθρωποι. Αυτή είναι η αληθινή αγαπητή σας. Σε αυτόν τον άνθρωπο θέλω κοντά μου. Γίνεται αληθινά αγαπητός αυτός που δεν μερίμνα καθόλου για τον εαυτό του, αλλά θυσιάζεται υπέρ των άλλων. Καλά, ο καθένας μπορεί να δώσει όποια ερμηνεία θέλει, όποιο περιεχόμενο θέλει, όποια κατεύθυνση θέλει, εντάξει. Αλλά αληθινά αγαπητός, χωρίς να το επιδιώκει. Δεν το κάνει για να λάβει αποδοχή και αναγνώριση. Αλλά είναι φως. Και ποιος δεν θα τιμήσει το φως? Ποιος δεν θα αποδεχθεί το φως? Όταν είσαι αληθινά έτσι θυσιαζόμενος, χωρίς ιστεροβουλία, χωρίς μηχανισμούς χειριστικούς οποιασδήποτε μορφής, είναι φως αυτό. Ποιος δεν θα γνωρίσει το φως? Είναι οξυγόνο. Ποιος δεν θα εισπνεύσει αυτό το οξυγόνο και θα πει πήρα αέρα? Όπου και αν πάει τον δέχονται ευχαρίστως. Γιατί δεν μας δέχονται εμάς ευχαρίστως και κατηγορούμε τους άλλους? Εμείς είμαστε πρόβλημα, το καταλάβατε? Αν δεν μας δέχονται ευχαρίστως οι άνθρωποι, δικό μας το ζήτημα. Και επειδή δεν θέλουμε να λάβουμε την ευθύνη ότι εμείς δεν είμαστε αξαγάπητοι και ότι εμείς είμαστε το πρόβλημα, φτάνουμε να κατηγορούμε κιόλας το περιβάλλον. Τι άνθρωποι είναι εδώ, αυτή η εκκλησία, η λαοδικήτρια, κλίκες είναι, λέμε. Όλες οι εκκλησίες και κλίκες είναι, αυτό λένε. Κάνουν κλίκες, έτσι είναι όλες. Γιατί το πρόβλημα είναι μέσα μας. Όπου και ανδήποτε υπάρχουν κλίκες. Επομένως, αυτό είναι το ζήτημα. Όπου και αν πάει το δέχονται ευχαρίστως αυτόν τον άνθρωπο. Δεν ζητάει την αποδοχή. Τον κυνηγούν από πίσω. Όπου και αν πάει το δέχονται ευχαρίστως. Όποιος όμως ψάχνει με το φανάρι να βρει ποιος τον αγαπάει και ποιος τον καταλαβαίνει, αυτός δεν μπορεί να ζήσει. Όποιος όμως ψάχνει με το φανάρι, για να δω αυτοί με αγαπάνε, να βρει ποιος τον αγαπάει και ποιος τον καταλαβαίνει, αυτός δεν μπορεί να ζήσει. Φοβερές κουβέντες. Δεν ξέρω, τα μεγαλοποιώ. Εμένα μου φάνηκαν μεγάλα αυτά τα πράγματα. Σημαντικά, πολύ ουσιαστικά. Θα ψάχνει μια ολόκληρη ζωή και αν βρει και κάποιον ο Διογέννης που είναι πραγματικά άνθρωπος, θα βρει και αυτός κάποιον που να τον αγαπά. Ή αν ψάχνεις με το φανάρι, βρεις ποιος σε αγαπάει, κανένα δεν βρεις. Ένας που απαιτεί αγάπη, δεν μπορεί κανείς να τον αγαπήσει αληθινά. Απλώς τον χειρίζεται για να ξεμπερδεύει, να έχει εμπελάδες. Ένας όμως που αληθινά αγαπάει, τον κυνηγούν από πίσω, δεν τους κυνηγάει. Όταν λοιπόν πας και γκρινιάζει, με αγαπάει η γυναίκα μου, με αγαπάει ο άνθρωπος μου, με φρόντισε, τι μου έκανε, για να υπολογίσω πότε ασχολήθηκε μαζί μου, πότε ασχολήθηκα μαζί της, και μπαίνει ένα παραμύθι και οι δυο, το ζευγάρι με δύο φανάρια κυκλοφορούν. Ο ένας δηλαδή την αγάπη του άλλου. Στο τέλος μπαίνει και φωτιά το σπίτι τους. Καταλάβετε, δεν είναι αυτή η ιστορία. Εδώ είναι το πρόβλημα. Γιατί είμαστε λυπείς και όλες τις πληγές από την παιδική ηλικία δεν τις δουλέψαμε. Για να δούμε και πιο κάτω. Λέει λοιπόν, ακόμη μια σελίδα και σας κούρασα, μόνο μυστικά μπορεί κανείς να βρει την αγάπη στην ζωή αυτή. Δηλαδή εσωτερικά, με έναν τρόπο βαθύ, ουσιαστικό, όχι επιφανειακό και επιδερμικό. Η ζωή, λέει, θέλει γερές καρδιές. Θέλει ανθρώπους που αντέχουν στην αντάρα και στα ανεμοζάλι. Όταν όλα τα δέντρα χτυπιούνται και σπάζουν οι κορυφές τους, εσύ πρέπει να αντέχεις.
Η ζωή δηλαδή έχει αυτή την περιπέτεια, έχει αυτή τη δυσκολία, έχει αυτή τη σκληράδα, αλλά μέσα από αυτή θα οριμάσεις και θα αναπτυχθείς. Αν όμως δεν αποδέχεις την πραγματικότητα και θέλεις γλυκανάλα τα πράγματα, ιστοριούλες περί αγάπης, ποτέ δεν θα καταλάβεις ποιος είσαι. Και λέει, αν είσαι ψυχούλα ευαίσθητη, ακόμη και κληρονομικό σου να είναι, φταίς εσύ, διότι δεν θέλεις να σηκωθείς. Βολεύεσαι σε αυτό. Αν είσαι ακόμη, λέει, και ψυχούλα ευαίσθητη, πόσες ψυχούλες τέτοιες, ακόμη και κληρονομικό σου να είναι, ή το περιβάλλον te διαμόρφωσε, φταίς εσύ, διότι δεν θέλεις να σηκωθείς. Δεν θέλεις να αντιδράσεις σε αυτό. Υποκύπτεις αυτή την κατάσταση και βρίσκεις δικαιολογία. Εγώ πώς μεγάλωσα. Ο χαρακτήρας μου είμαι πολύ ευαίσθητος. Είμαι και αχώδης τύπος. Έχω και λίγο καταθλιψούλα. Τι να κάνω. Ζωή είναι αυτή. Αγαπήστε με. Φροντίστε με. Είμαι ο πιο δυστυχής άνθρωπος του κόσμου. Κανείς με πρόσεξε εμένα. Και κλάμα ο κύριος και η κυρία. Γίνεται έτσι δουλειά. Θέλει ωριμότητα. Θέλει λεβεντιά. Λεβεντιά δεν σημαίνει ότι έχω άντρα. Και οι γυναίκες πιο λεβεντήσες είναι σε αυτό, αν θέλουν. Λοιπόν, σου αρέσει να σε καλοπιάνουν και να σε αγαπάνε και να σε χαϊδεύουν με 1000 τρόπους. Αυτό είναι. Αν είσαι ψυχούλα ευαίσθητη, ακόμη και κληρονομικό σου να είναι, φταίς εσύ, διότι δεν θέλεις να σηκωθείς. Σου αρέσει να σε καλοπιάνουν. Αχ, πώς μου μιλήσατε, πάτερ. Δεν με προσέξατε. Μου δώσατε αντίδωρο, με είδατε. Και πρέπει να έχεις το μάτι σου 14 κερίζεις ψωμίδες, μην παρεξηγείται κανείς. Γίνεται αυτό μέσα στην Εκκλησία που υποτίθεται έχουμε τον Χριστό. Και λέει, διότι σου αρέσει να σε καλοπιάνουν και να σε αγαπάνε και να σε χοηδεύουν με 1000 τρόπους. Όχι, λέει, γίνε αξία να ζεις με το να στέκεσαι πάνω στην κορυφή, εκεί όπου ανταμώνουν όλοι οι αγέριδες. Άστα αυτά, λέει, ορίμασε. Στάσου στο ύψος σου, στην ομορφιά που σου δες και στη λεβεντιά που σου χάρισε ο Θεός. Μην υποτιμάς τον εαυτό σου, μην τον υποβαθμίζεις έτσι. Ακόμη λέει, τι λέει φοβερό, η απέτησης και οι λακτάρ να μας αγαπούν, να μας καταλαβαίνουν και να μας αναγνωρίζουν, διαστρέφει το χαρακτήρα μας. Σιγά σιγά είναι η διαστροφή αυτό. Αλλοιώνει το χαρακτήρας μας. Πολλές φορές αναρωτιόμαστε πώς άλλαξε κάποιος, πώς έγινε τόσο απαιτητικός και ανικανοποίητος. Γιατί το καλλιέργησε. Αλλιώς ήτανε, είχε μια πληγή και έγινε, τι να πεις μετά. Το καλλιέργησε, το έκανε τρόπο ζωής του αυτή την απέτηση. Και έγινε διαστροφή του χαρακτήρας του. Αλλοιώθηκε προς το χειρότερο. Και λέει, πώς γίνεται αυτό, αναρωτιόμαστε πώς έγινε τόσο απαιτητικός και ανικανοποίητος ο άνθρωπος. Τον αγαπάς, τον τιμάς, αλλά δεν χορταίνει ποτέ. Ό,τι και αν του κάνεις, του μυρίζει και του ξυνίζει. Συμβαίνει αυτό. Έχετε γνωρίσει ανθρώπους έτσι, γνωρίσαμε τον εαυτό μας ποτέ να είναι σε αυτήν την κατάσταση. Ό,τι κάνεις του ξυνίζει και του μυρίζει. Ποτέ δεν είναι ικανοποιητός. Εκεί, στην τζίτα. Γιατί αν το χορτάσει, όταν του δώσει 8, δεν μπορεί την άλλη μέρα να του δώσει πάλι 8, πρέπει να του δώσει 9. Και αν του δώσει 9, δεν πρέπει να του δώσει 9, γιατί είναι συνήθεια. Θέλει 10. Και τι γίνεται, ποτέ δεν ικανοποιείται. Καταλάβετε αυτό που λέμε αναγνώριση, κατανόηση και αγάπη, τι περιεχόμενο έχει μπορεί να καταλήξει. Και όσο θυσιάζεται, τι λέει εδώ, τα κάνει και όσο θυσιάζεσαι για αυτόν, τι συμβαίνει. Σου λέω να θυσιαστώ, να τον φτιάξω, να τον ηρεμήσω. Όχι. Λέει, και όσο θυσιάζεσαι για αυτόν, τόσο εκείνος γίνεται αδιάκριτος και απαιτητικός. Είναι για σφαλιάρες μετά. Υπάρχουν και όρια. Όσο θυσιάζει γι' αυτό, τόσο εκείνος γίνεται αδιάκριτος και απαιτητικός. Και στο τέλος θα γίνει, τι νομίζετε όταν του δίνεις, και εκδικητικός. Θα γυρίσει να σε εκδικηθεί.
Γιατί θα νιώσει μειονεξία στο τέλος. Πρέπει να του δίνεις διαρκώς γιατί απαιτεί, δεν χορταίνει ποτέ και στο τέλος θα νιώθει και εμπνευστικά ότι είναι αυτός ο λαμβάνω διαρκώς. Και για να μην είναι από κάτω θα πρέπει να σε κατηγορήσει κιόλας. Θα γίνει και εκδικητικός. Και θα γυρίσει να σε εκδικηθεί. Όσο βοηθάμε κάποιον, αυτό λέει είναι ψυχολογικός νόμος. Τόσο θα γυρίσει μια μέρα και θα μας ανταποδώσει την αγάπη με κατηγορίες και συκοφαντίες, με μίσος και με οτιδήποτε άλλο. Και για το λόγο που είπαμε πριν, για την αίσθηση μειονεξίας που έχει, κανείς επειδή νιώθει μειονεκτικός, τι κάνει? Θέλει να κατηγορήσει τον άλλο. Η συκοφαντή, η κατηγόρια κρύβει μια βαθιά μειονεξία του ανθρώπου που κατηγορεί και νιώθει χαμηλά και πρέπει να φανεί ότι είναι παπάνω. Πώς θα φανεί? Με το να δώσει μια αίσθηση υπεροχής αξιολογώντας ή κατηγορώντας κάποιον. Αλλά μου μπορεί και για άλλο λόγο, γιατί ενώ ζητώ αυτό για να ζήσω την αγάπη, όπως είπαμε και πριν, επειδή ο άνθρωπος θέλει να είναι ελεύθερος, νιώθει αυτή η αγάπη να τον πνίγει ενώ τη ζητάει. Ζητάει αυτό που τον πνίγει, την αγάπη, και την κλωτσάει μετά. Όπως το παιδάκι που είναι κακομαθημένο, θέλει τη μανούλα του το φαγητό, αλλά στο τέλος τη βρίζει κιόλας και ότι τον καταπιέζει κιόλας. Είναι υπερπροστατευτική. Ενώ το έχει ανάγκη, το φαγητό να είναι έτοιμο, τα παπούτσια να είναι βαμμένα, το κρεβάτι στρωμένο, όλα μια χαρά, στο τέλος τη βρίζει και τη μάνα. Λες, κάτσε ρε, ζω αχαριστία. Δεν είναι απλώς αχαριστία. Ενώ θέλει την ευκολία του, θέλει την αγάπη, ταυτόχρονα νιώθει να τον πνίγει αυτό και να χάσει την ελευθερία του. Και κλωτσάει όχι τη μάνα του, την πίεση που αισθάνθηκε από την αγάπη που έλαβε. Ενώ τη ζητούσε αυτή την αγάπη. Αυτό το σκηνικό συμβαίνει στο οποιαδήποτε μορφή σχέσεως. Το καταλάβατε αυτό? Είδατε πόσο πρέπει να είμαστε μέσα μας ξύπνοι, διακριτικοί, πώς κινούμεθα και από τον εαυτό μας και σχέση με τους άλλους. Ιδιαίτερα λέει όταν ο άνθρωπος έζησε τον πόνο από μικρός. Όταν τα ξέρουμε αυτά ζούμε διαφορετικά. Και τα πράγματα μόνα τους θα μας δώσουν την αγάπη, τη στοργή και την κατανόηση, αρκεί να έχουμε μάτια, καρδιά και μυαλό να καταλάβουμε την αγάπη του άλλου που κρύβεται και πίσω από τον άσχημο χαρακτήρα του. Αποδεικνύουμε ότι είμαστε ανόητοι, ότι πλανώμε και πλανόμεθα, ότι δουλεύουμε στις επιθυμίες και τις ειδονές μας όταν γινόμαστε απαιτητικοί, όταν μισούμε και μισούμεθα, όταν κυνηγάμε την αγάπη και τη στοργή, την κατανόηση και την αναγνώριση. Πόσο δηλαδή προβληματικοί γινόμαστε όταν κυνηγούμε την αγάπη, την αποδοχή και την αναγνώριση. Είπαμε, είναι καλό να το έχει ο άνθρωπος, αλλά το εμπνέεις. Το εμπνέεις όταν δεν το απαιτείς, όταν είσαι θυσιαζόμενος, όταν το κυνηγάς αυτό. Είναι πάθος. Είναι θανάσιμο πάθος, γιατί σε καθυλώνει, δεν σε εξελίσσει και δεν κτίζεις ποτέ σχέσεις. Και λέει στο τέλος, όταν ένας άνθρωπος, προσέξτε το παρακαλώ αυτό, όταν ένας άνθρωπος, και αυτό είναι συμβουλή κυρίως για τους γονείς που έχουν παιδιά, όταν ένας άνθρωπος, και για τη συζυγία υπάρχει αυτό, όταν ένας άνθρωπος δέχεται αγάπη, κατανόηση και αναγνώριση, αδικείται. Γιατί τον αδυνατίζεις, τον καθυλώνεις, δεν τον αφήνεις να ανδρωθεί, να αναλάβει την ευθύνη της ζωής του. Μπορείς να βλάψεις κάποιον με το να το μισήσεις. Το βλάπτεις όμως 100 φορές παραπάνω με το να τον αγαπήσεις περισσότερο και διαφορετικά από ό,τι πρέπει. Ακούστε κουβέντα που λέει. Με αδικεί κάποιος, θα με μισεί, αλλά μου κάνει μεγαλύτερη ζημία όταν με αγαπάει παραπάνω από ό,τι πρέπει και με διαφορετικό τρόπο. Η υπερβολή, η αδιακρισία, τα κολλητηλίκια, η απέτηση που ζητά όλος και τον τροφοδοτό, τον αρρωσταίνω, τον αδικό. Καταρχήν και το κολλητηλίκι ως όρος είναι νοσηρός.
Τι σημαίνει κολλητηλίκη? Είμαστε δύο διαφορετικά πρόσωπα και έχουμε τα όρια και κοινωνούμε ο ένας του άλλου με υγεία, με ωριμότητα. Δεν είναι σημαντικά αυτά? Ωραία. Πολύ ωραία το είπες, Γιώργο, σε ευχαριστώ για την ερώτηση. Όλοι έχουμε ανάγκη αγάπης, το λέει, αλλά μέχρι κάποια ηλικία. Μετά έχουμε ανάγκη να δίνουμε αγάπη. Αλλά και έχουμε ανάγκη την αγάπη, ουσιαστικά έχουμε ανάγκη την σχέση που δεν είναι μονομερής απέτηση αγάπης, αλλά είναι μια κοινωνία που δίνω και παίρνω αγάπη. Αλλά όμως η αληθινή αγάπη την λαμβάνεις όταν ελευθερία στη δίνει ο άλλος, όταν δεν την απαιτείς, αλλά όχι όταν την απαιτείς. Και σου τη δίνει ο άλλος όταν εσύ τη δίνεις στον άλλο αυτή την αγάπη. Και δεν τη χρειάζεσαι τότε. Χαίρεσαι που σου τη δίνει. Πώς είναι δύο ερωτευμένοι στην αρχή, ότι θέλεις διαρκώς να δίνεις και δεν σε νοιάζει η αποδοχή του άλλου. Μόνο που χαίρεται το πρόσωπο που αγαπάς, χαίρεσαι και εσύ που λαμβάνεις. Μετά αρχίζει και χαλάει το πράγμα. Μετά όμως ασκούμεθα σε αυτή την όριμη αγάπη.